Κατεβαίνουμε Δουβλίνο και σήμερα γίνεται η παρουσίαση της Sony Burano. Είναι ένα hands-on event το οποίο θα παρουσιάσει την Burano ο Alistair Chapman, πολύ γνωστός cinematographer. Οπότε είμαι πολύ ενθουσιασμένος να πάω στο event, να δω τι μπορεί να κάνει η συγκεκριμένη κάμερα και να δω την παρουσίαση του Alistair. Φτάσαμε και πάμε να δούμε την Burano. Τώρα, αν δεν ξέρετε πολλά για αυτή τη συγκεκριμένη κάμερα, είναι μια κάμερα η οποία ανήκει στη σειρά Cine Alta της Sony, η οποία είναι η high-end σειρά που χρησιμοποιείται σε κινηματογραφικές παραγωγές. Άλλες κάμερες της ίδιας σειράς είναι η Sony Venice και η Sony Venice 2. Όλες αυτές οι κάμερες έχουν δημιουργηθεί για να ικανοποιήσουν τις ανάγκες της κινηματογράφησης, κυρίως σε μεγάλες παραγωγές, όπως films. Η Sony λοιπόν ξεκίνησε αυτό το ταξίδι προς την αγορά του film making και να παράγει κάμερες για filmmaking με την Venice 1, η οποία παρουσιάστηκε αρκετά χρόνια πριν, χρησιμοποιήθηκε σε πολλές παραγωγές του Hollywood. Είναι μια κάμερα με 6K αισθητήρα, έχει dual base ISO 50 και 2500 και για να γράψεις τη συγκεκριμένη κάμερα χρειάζεσαι ένα εξωτερικό recorder, το οποίο είναι πάρα πολύ ακριβό, και μετά από αυτή την κάμερα την βελτίωσε με την Venice 2, η οποία έχει 8,7K αισθητήρα, έχει dual base ISO επίσης 800 και 3200 και αυτή συγκεκριμένα αποδίδει πολύ καλύτερα σε πλάνα νυχτερινά, τα οποία ο θόρυβος ίσως είναι πρόβλημα με τη Venice 1. Οπότε η Venice 2 με το 3200 ISO είναι ό,τι πρέπει για αυτές τις παραγωγές. Αυτή επίσης μπορεί και γράφει και σε ProRes, πολλά διαφορετικά format ProRes, έως 4K όμως. Έχει servo controlled internal NDs, όχι όπως τα ND που έχει η FX6 ή η FX9, τα οποία είναι variable ND. Τα ND της Venice 2 είναι πολύ ανώτερης ποιότητας και έχει επίσης κάτι το οποίο είναι κάτι μοναδικό. Έχει το Rialto 2, το οποίο είναι ένα module το οποίο μπορείς να βγάλεις ένα κομμάτι της κάμερας και να το μεταφέρεις έως 11 μέτρα μακριά. Και αυτό χρησιμοποιείται κυρίως αν θες να βάλεις την Venice πάνω σε ένα gimbal, η όλη κατασκευή μπορεί να είναι πολύ βαριά, μπορείς να βάλεις μόνο το συγκεκριμένο τμήμα της κάμερας πάνω στο gimbal, που είναι πολύ ελαφρύτερο. Και αυτό είναι κάτι το οποίο έχει ανοίξει το δρόμο σε πολλούς διαφορετικούς τρόπους στο να κινηματογραφήσεις κάτι που δεν γινόταν πριν. Αυτό είναι η Venice 2 με το Rialto, το οποίο είναι τελείως αυτόνομο και μπορεί να μπει πάνω σε drone ή σε κάποιο πιο ελαφρύ rig. Και ίσως ό,τι πιο πρωτοποριακό έχει γίνει. Η Venice 2 επίσης είναι full modular σύστημα και πανάκριβο. Είναι περίπου 65.000 ευρώ μόνο το σώμα. Τώρα, αυτές οι κάμερες, η Venice και η Venice 2, έχουν δημιουργηθεί για να χρησιμοποιούνται από πληρώματα κινηματογράφησης. Έτσι δεν είναι για single operators, δηλαδή να αγοράσεις μία και μόνο σου να πας να κάνεις ένα γύρισμα. Είναι φτιαγμένες για scripted events, δηλαδή ταινίες που έχεις ένα script και ξέρεις τι ακριβώς θα γυρίσεις και προσπαθείς να κάνεις αυτό. Δεν είναι για να την πάρεις και να αρχίσεις να γυρίσεις, ας πούμε, ντοκιμαντέρ ή κάτι τυχαία γεγονότα ή ρεπορτάζ ή άλλου τέτοιου είδους παραγωγές. Χρειάζεται ολόκληρο πλήρωμα και εκεί ήταν το πρόβλημα για πολλούς, πέρα από το κόστος, έτσι. Δηλαδή να πάρεις μια τέτοια κάμερα δεν είναι εύκολο να τη χρησιμοποιήσεις αν είσαι μόνος σου. Οπότε η Sony έως τώρα είχε τις υπόλοιπες κάμερες. Είχε την FX6, την FX9, η οποία ήταν φτιαγμένες για αυτό το σκοπό. Αν είσαι μόνος σου, filmmaker, μπορείς να πάρεις μια τέτοια και να κάνεις ένα γύρισμα ντοκιμαντέρ ή οτιδήποτε. Αλλά και αυτές είχαν άλλες ελλείψεις. Δεν είχαν, ας πούμε, το color science της Venice. Η FX9 έχει το color science της Venice, αλλά η FX6 όχι, ας πούμε. Και είχαν άλλου είδους προβλήματα.
Οπότε η Sony δημιούργησε κάτι που είναι ενδιάμεσα στα δύο. Δημιούργησε τη Sony Burano, η οποία είναι ανάμεσα στην FX9 και ανάμεσα στην Venice 2. Και ο σκοπός της δημιουργίας αυτής της κάμερας ήταν ακριβώς αυτό. Μια κάμερα η οποία μπορεί να τη χειρίζεται ένα μόνο άτομο, χωρίς να χρειάζεται από πίσω της ολόκληρο πλήρωμα. Η οποία έχει έναν αισθητήρα 8K 30 fps ή 6K 60 fps. Έχει Dual ISO στα 800 και 3200. Έχει το Color Science της Venice. Είναι 2,2 κιλά. Έχει 16 και stops dynamic range. Έχει removable PL mount, δηλαδή μπορείς να χρησιμοποιήσεις PL φακούς ή EF φακούς. 6 screws. They are captive within the mount, so they won't fall out. I always find if you leave the top one till last, you can undo all of the other ones and then just undo the top one, it comes off. And the screws won't fall out, they're captive. It's the same mount as Venice 2, exactly the same mount. And now we have a Sony E-mount here. It's already there. I just open that up. Και το super προτέρημά της είναι ότι μπορείς να χρησιμοποιήσεις την ίσυρα φακών της Canon, του C-mount lenses, με autofocus, που καμία Venice δεν έχει autofocus. Και είναι ιδανική για τις περιπτώσεις που είπα, ντοκιμαντέρ, συνεντεύξεις, corporate videos, run and gun, που χρειάζεσαι autofocus. Δεν χρειάζεται να έχεις ένα focus puller και ικανότατο focus puller για run and gun. Μπορείς να τα κάνεις πλέον μόνος όλα αυτά. Okay. The camera starts incredibly fast. It takes about 2 seconds to reboot. You can actually start shooting and wait until the TV, the camera's ready to go. So it's very, very fast to start up. So now we have an E-mount lens on the camera, and of course we now gain all the benefits of Sony's autofocus. And this has the new human tracking. So currently it's set to our human tracking. And if I come in front of the camera, we should see the typical Sony box on the face that you'd see with any Sony camera. But the difference now is that if I turn away from the camera, there should still be a box around it. Yeah. So it's still going to track me, and it's not going to focus on something else. And this is now based on an AI processor, and it's actually really, really good. If you set it to face only, then you can recognize an individual face, and if that individual face is no longer in the shot, the autofocus stops. It just doesn't move until that face comes back in again. So your presenter could walk out of shot and come back in, and the camera isn't suddenly going to jump to the background, it's going to wait for the presenter to come back into the shot again. So the autofocus is improved over previous cameras in lots of nice little very subtle ways. Και έχει κάτι που δεν είχε καμία κάμερα τη Sony έως τώρα. Τη Cine Alta σειράς, IBIS, Image Stabilization. Και πλέον κάνει την κάμερα ικανότατη για unscripted events. But now you can see actually the stabilization came on when I turned off the D-squeeze. But if I go back to the stabilization settings, if I turn it off, if I just wiggle the camera a little bit and I turn it on, off, on, you can see that it will stabilize even a PL lens. And there is absolutely no difference in image quality because you're not cropping into the sensor or doing anything like that. You're physically just moving the sensor. So this works in RAW, so it works with the XOCN codec, and it works with any lens that you put on the camera. You do actually also have a degree of customization if you're using it in its manual mode because you have to enter in the focal length of the lens. Now this is a 100mm anamorphic lens, so actually it's probably the equivalent of around about 2 times, so it's going to be 75mm probably would be optimum for this particular lens. Let's have a look. Yeah, it's probably about right, but you're going to have a slight difference in the horizontal and vertical stabilization. But let's just say, for argument's sake, you're shooting Star Trek and the Klingons are attacking your spaceship, and every time you get hit, boom, it does all of this. By setting a really high focal length, or a focal length that's much longer than the actual focal length of the lens, it will overstabilize. So you move the camera a little bit and the image goes nuts.
But if you did want that earthquake, the Klingons are coming or whatever, you can have it. Και ο συνδυασμός του autofocus με το image stabilization είναι κάτι που θα προσελκύσει πολύ μικρότερες παραγωγές στο να χρησιμοποιήσουν αυτή την κάμερα. Η κάμερα μπορεί και γράφει XAVC-H σε 8K, XOCN, το οποίο είναι το RAW format της Sony, που είναι linear 16-bit RAW format. Μπορεί και γράφει XOCN-LT, το οποίο είναι μια πιο efficient μορφή του XOCN και αυτή είναι πολύ πιο εύκολο να την διαχειριστείς. Το XOCN είναι πάρα πολύ δύσκολο να το διαχειριστείς γιατί έχει τεράστιο όγκο δεδομένων, οπότε το LT είναι κάπως πιο εύκολο. Μπορεί και γράφει επίσης XAVC 8K HQ, το οποίο έχει τρία διαφορετικά modes, το HQ που είναι 1200 Mbps, το SQ που είναι 800 Mbps και το LT το οποίο είναι 520 Mbps. Και όλα αυτά είναι 422 10-bit. Και η Venice 2 μπορεί επίσης και γράφει ProRes έως 4K, η Venice 2 έτσι, η Burano δεν μπορεί, δεν γράφει ProRes. Οπότε αν θες να κάνεις εγγραφή σε ProRes πρέπει να πάρεις εξωτερικό recorder. Επίσης χρησιμοποιεί πλέον για εγγραφή CF Express Type B, η οποία είναι πολύ πιο προσβάσιμη, πολύ πιο φθηνή από τα media που χρησιμοποιούσε η Sony Venice, τα οποία ήταν πανάκριβα. Πανάκριβα της τάξης 4.000 ευρώ περίπου το 1 TB. Τώρα, γιατί κάποιος να επενδύσει σε μια τέτοια κάμερα? Ο πρώτος λόγος, όπως είπα, είναι το Color Science της Venice. Έχεις πρόσβαση σε Color Science, το οποίο έχει αποδειχθεί ότι είναι το κάτι άλλο. Το Dynamic Range της κάμερας είναι 16 και stops, το οποίο την κάνει ιδανική για να κάνεις capture υλικό το οποίο έχει μεγάλο ευρώ στο contrast. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί για διαφημίσεις, ντοκιμαντέρ, commercial παραγωγές και filmmakers φυσικά, οι οποίοι θέλουν να κάνουν ένα film και δεν έχουν το budget να έχουν μια Venice. Είναι ιδανική για αυτούς και ο συνδυασμός του autofocus μαζί με το stabilization, μαζί με το ότι μπορεί να χρησιμοποιήσει είτε PL lenses είτε E-mount lenses, την κάνει μια ιδανική κάμερα για πολλές διαφορετικές χρήσεις. Μίλησε για τις ειδήσεις και το BBC συγκεκριμένα και λέει γιατί ας πούμε το BBC ενδιαφέρεται να αγοράσει Burano για ειδήσεις. Και λέει ας πούμε ο τρόπος που καλύπτουν τα ρεπορτάζ, παράδειγμα πολέμους ή πράγματα, αυτά τα τραγικά πράγματα που γίνονται στον κόσμο αυτή τη στιγμή, έχει σημασία να τα καταγράψουν σε όσο μεγαλύτερη ανάλυση μπορούν, όχι τα πάντα, αλλά να έχουν υλικό σε ανάλυση η οποία είναι κοντά σε film quality, γιατί θα δημιουργήσουν κάποια στιγμή στο μέλλον ντοκιμαντέρ και ντοκιμαντέρ τα οποία έχουν καλή ανάλυση και καλή ποιότητα μπορούν να τα πουλήσουν για πολύ περισσότερα χρήματα. Οπότε το BBC ας πούμε ενδιαφέρεται να αγοράσει πολλές Burano για να καλύπτει ειδησιογραφικά γεγονότα μεγάλης σημασίας με σκοπό στο μέλλον να έχει υλικό και να δημιουργήσει ντοκιμαντέρ. Αυτή είναι μια αγορά που δεν την είχα σκεφτεί. Μίλησα για διαφήμιση, μίλησα για commercial, μίλησα για άλλου είδους χρήσεις που μπορεί να έχει η Burano, αλλά δεν μίλησα για αυτό συγκεκριμένο. Και ήταν κάτι που είπε ο Alistair στο event. Όταν δουλεύεις σε αυτή την αγορά, χρεώνεις τις υπηρεσίες σου, έτσι. Η Venice ή η Burano δεν είναι για άτομα τα οποία είναι χομπίστες ή κάνουν YouTube βίντεο, είναι για μεγαλύτερες παραγωγές. Χρεώνεις επίσης και τον εξοπλισμό που έχεις. Παράδειγμα, αν είσαι στην Ιρλανδία, ένας director of photography μπορεί να χρεώσει 750 ευρώ την ημέρα, 850 ευρώ τη μέρα, συν τον εξοπλισμό που έχει. Παράδειγμα, αν έχει μια Arri Alexa, είναι σχεδόν 1100 ευρώ την ημέρα επιπλέον. Ή αν έχει μια Burano, υποθέτω θα είναι κάπου στα 700 ευρώ, 800 ευρώ, κάτι τέτοιο. Αν πας σε μια παραγωγή με την FX6, θα χρεώσεις τα χρήματα που παίρνει ως director of photography εσύ, συν την FX6, η οποία θα είναι 200 ευρώ περίπου, κάπου τόσο χρεώνουν. Οπότε έχοντας τέτοιο εξοπλισμό θα βγάλεις και τα χρήματά σου πολύ πιο εύκολα, χρεώνοντας αυτή την κάμερα όπου σε προσλάβουν να κάνεις γύρισμα, συν φυσικά το κόστος για το ταλέντο σου. Οπότε ναι, αν αγοράζεις μια τέτοια κάμερα, να περιμένεις φυσικά ότι θα πάρεις τα χρήματά σου πίσω, εφόσον φυσικά δουλεύεις σε αυτή την αγορά. Έτσι, και θα μπορείς να χρεώσεις τις υπηρεσίες σου ανάλογα. Τώρα, κάτι που με εντυπωσίασε και είπε στο event, μίλησε πολύ γιατί ο σένσορας είναι 8K και λες πολλές φορές ότι δεν με ενδιαφέρει να έχω 8K, να γράφω 8K, θέλω απλά 4K ανάλυση και αυτό είναι που χρειάζομαι. Αλλά το θέμα είναι σε έναν σένσορα 4K, αν σκεφτείς το Bayer pattern που είναι χωρισμένο σε R, B και G, που το οποίο το G είναι
το διπλό από τα υπόλοιπα pixels και σκεφτείς πώς λειτουργούν οι sensors, θα δεις ότι στην πραγματικότητα δεν έχεις 4K blue pixels, έτσι, έχεις το 1/4 του sensor. Και δεν έχεις 4K red pixels, έχεις το 1/4 του sensor. Και έχεις το 1/2 green pixels, που είναι και στην ουσία το luminosity, έτσι. Άρα η εικόνα που παράγει ο sensor, 4K sensor δεν είναι 4K, είναι πολύ πιο κάτω. Γι' αυτό λοιπόν θες να χρησιμοποιήσεις μια κάμερα με 8K sensor, γιατί η πληροφορία που θα πάρεις στο RGB θα είναι πολύ μεγαλύτερη, έτσι, και θα είναι πολύ πιο κοντά στην πραγματική 4K ανάλυση. Αυτό είναι ίσως κάτι το οποίο δεν σκέφτονται πολύ. Λένε ότι θα πάρω μια κάμερα, ό,τι και να είναι, και αρκεί να έχει 4K ανάλυση. Αλλά έχεις σκεφτεί ποτέ ότι στην πραγματικότητα όλες αυτές οι κάμερες έχουν CMOS sensors, τα οποία δεν έχουν πραγματική 4K πληροφορία. Εκεί έρχονται κάμερες όπως η Burano, η οποία έχει 8K sensor, όπως η Venice με τον 8K sensor. Η πληροφορία που παίρνεις από αυτές τις κάμερες είναι πολύ μεγαλύτερη, πολύ καλύτερη, πολύ πιο κοντά στα 4K. Και αυτό είναι κάτι που παίζει μεγάλη σημασία στις μεγαλύτερες παραγωγές. Αυτά για το βίντεο. Ως την επόμενη φορά, χαιρετώ.